Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, σας καλωσορίζουμε στην εκπομπή Κοντά στους Αγρότες μας, την τελευταία εκπομπή της τηλεοπτικής σεζόν, εδώ μέσα από την Εγνατία τηλεόραση. Θέλω να πιστεύω ότι όλο αυτό το χρονικό διάστημα υπηρετήσαμε τις ανάγκες της ενημέρωσης των αγροτών, των κτηνοτρόφων, του πρωτογενή τομέα, εδώ στην Κεντρική Μακεδονία. Με τρία λοιπόν θέματα θα ολοκληρώσουμε τον κύκλο παρουσίας μας εδώ στην Εγνατία τηλεόραση της εκπομπής αυτής. Για το θέμα της πιστοποίησης των βιολογικών προϊόντων καλέσαμε σήμερα τον κύριο Θωμά Μισαηλίδη, υπεύθυνο του Πράσινου Ελέγχου, Green Control, για να μας δώσει περισσότερα στοιχεία, περισσότερες λεπτομέρειες. Επιμένουμε στα βιολογικά προϊόντα, είμαστε θειασότες, τα αγαπάμε τα βιολογικά προϊόντα και θέλουμε να πιστεύουμε ότι έχουν μια προοπτική. Λοιπόν, ποιο είναι το έργο που αναλαμβάνετε εσείς να πιστοποιήσετε, κύριε Μισαηλίδη, βιολογικά προϊόντα? Πόσο ήσυχος μπορεί να είναι ο Έλληνας καταναλωτής, αυτός που μας παρακολουθεί, ότι όντως αυτά είναι βιολογικά τα προϊόντα που καταναλώνει? Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω και εγώ με τη σειρά μου για την πρόσκλησή σας στην εκπομπή σας σήμερα εδώ, που έχει έτσι μια έντονη δραστηριότητα και παρουσίαση σε όλο την Κεντρική Μακεδονία. Όσο δε μάλλον και να ενημερώνουμε τον καταναλωτή, γιατί ο καταναλωτής ο ενημερωμένος, όταν θα έχει τη σωστή πληροφόρηση και ενημέρωση, ασκεί και ο ίδιος ένα είδος ελέγχου στα παραγόμενα βιολογικά προϊόντα. Ωραία, είμαστε εμείς φορέας ελέγχου πιστοποίησης βιολογικών προϊόντων, είμαστε οι εντελοδόχοι του ελληνικού κράτους να ασκούμε αυτή τη δραστηριότητα. Έχουμε πάρει την άδεια με υπουργική απόφαση, οπότε για να βγει ένα βιολογικό προϊόν στην αγορά θα πρέπει να υπόκειται σε κάποιες διαδικασίες. Όλες αυτές τις διαδικασίες του ελέγχου και της πιστοποίησης τις αναλαμβάνουμε εμείς και εκδίδουμε πιστοποιητικά. Αυτά τα πιστοποιητικά τα οποία εκδίδουμε, επειδή όλος ο κανονισμός αναφέρεται για τρόφιμα σε όλο το σύνολό του, είτε φυτικά, είτε ζωικά, είτε της υδατοκαλλιέργειας, και υδατοκαλλιέργεια εννοούμε ψάρια και φύκες στην προκειμένη την περίπτωση, έτσι, λαμβάνει κάποιος πιστοποιητικό, που επειδή είναι ευρωπαϊκός αυτός ο κανονισμός, με αυτό το πιστοποιητικό τα οποιαδήποτε παραγόμενα προϊόντα ταξιδεύουν σε όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση. Αφενός δεν αντιλαμβανόμενοι όλη η Ευρωπαϊκή Επιτροπή, η Ευρωπαϊκή Ένωση κτλ. Και το ίδιο το καταναλωτικό το κοινό, τι γίνεται αν υπάρχει μια αξιοπιστία στο χώρο. Έτσι, έχουν δοθεί αυτές οι άδειες σε εμάς να ασκούμε αυτή τη δραστηριότητα. Προσπαθούμε να είμαστε συνεπείς και υπεύθυνοι τόσο στο κράτος όσο και στον καταναλωτή, αλλά και στον παραγωγό, γιατί όλα αυτά είναι μία αλυσίδα. Υπάρχει μία τάση αναβάθμισης του όλου του συστήματος. Ήδη στη συνεργασία με το Υπουργείο έχουμε δημιουργήσει μία ηλεκτρονική βάση δεδομένων, που εκεί πέρα αναρτάται ο κάθε ένας βιοκαλλιεργητής με τα πόσα στρέμματα έχει, τι καλλιεργεί, τι πιστοποιητικό εκδίδεται, έτσι ώστε αυτό να είναι προσβάσιμο από τον κάθε ένα καταναλωτή. Που μπορεί να δει ο Θωμάς ο Μισαηλίδης από το κάτω Ζερβοχώρι τι παράγει εν τέλει. Ισχύει αυτό το πιστοποιητικό? Έχει υποστεί έλεγχο? Είναι νόμιμο το πιστοποιητικό? Είναι μέσα στη χρονική διάρκεια? Είναι αυστηρά λοιπόν τα δεδομένα που υπάρχουν, γίνεται αυστηρός έλεγχος θα λέγαμε, ούτως ώστε ο καταναλωτής, ο τελικός καταναλωτής, να είναι απόλυτα βέβαιος ότι όντως αυτό που καταναλώνει, που τρώει σε τελική ανάλυση, είναι όντως βιολογικό. Βέβαια, έτσι έχει δημιουργηθεί και ένα σύστημα ακυρώσεων, που όποιος έτσι δημιουργήσει κάποια παρατυπία ή λοξοδρομήσει, ας το πούμε, ενεργοποιείται αυτό το σύστημα σε τοπικό εθνικό επίπεδο, όπου αναλαμβάνει δράση ο φορέας πιστοποίησης, κατόπιν γίνεται μια εισήγηση στην Διεύθυνση Βιολογικής Γεωργίας για τον κάθε έναν υπότροπο παραγωγό, και από εκεί και πέρα έχουμε όλοι οι φορείς πιστοποίησης συνδεμένοι μια βάση σε ευρωπαϊκό επίπεδο, που μπορούμε να επισημάνουμε για κάθε μία επιχείρηση και παραγόμενο προϊόν το οποίο έχει πρόβλημα ένα alert. Δηλαδή να δώσουμε μία εντολή, έτσι ώστε να ενεργοποιηθεί σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης ότι μία επιχείρηση έχει συγκεκριμένο πρόβλημα. Και έτσι να αποσυρθούν τα προϊόντα. Είτε αυτά είναι από τρίτες χώρες, είτε είναι παραγόμενα μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Ωραία. Τώρα, στις αρχές της βιολογικής γεωργίας, κύριε Μισαηλίδη, ποιες θα λέγαμε ότι είναι αυτές οι αρχές της βιολογικής γεωργίας και κατά πόσο εφαρμόζονται από τους παραγωγούς μας? Οι αρχές της βιολογικής γεωργίας έγκυται στο ότι σέβομαι το περιβάλλον, καλλιεργώ φιλικά προς το περιβάλλον, σέβομαι, ας το πούμε, το χώρο τον οποίο δημιουργώ και αναπτύσσομαι, δημιουργώ τις κατάλληλες συνθήκες να αναπτυχθώ ο ίδιος και να συμβιώσω με αυτό το περιβάλλον. Δηλαδή το περιβάλλον και το χωράφι δεν είναι ο εχθρός μου,
Έτσι, που θα βγω και θα το πολεμήσω. Και χρησιμοποιώ το λιγότερο δυνατό λιπάσματα και φάρμακα ή καθόλου? Όχι. Βιολογική γεωργία δεν σημαίνει ακαλλιεργησία. Ναι. Υπάρχουν κάποιες τάσεις στο χώρο, έτσι, του στυλ του καθηγητή του Ιάπωνα, του κ. Φουκουόκα, που αυτά είναι άλλα συστήματα, στο πούμε, είναι λίγο πιο αριστερά από τον ευρωπαϊκό κανονισμό της βιολογικής γεωργίας, έτσι. Είναι διάφορες τάσεις, ας το πούμε, αλλά όσο αφορά τον ευρωπαϊκό κανονισμό, που όταν εκδίδονται επίσημα χαρτιά με βάση την Ευρωπαϊκή Επιτροπή και Ένωση, έτσι, μιλάμε τότε για παραγόμενα προϊόντα προδιαγραφών, που εκεί πέρα υπάρχουν συγκεκριμένες προδιαγραφές και αντίστοιχα υπάρχουν οι επιτρεπόμενες εισρωές. Δηλαδή, παραδείγματος χάρη, να πούμε πιο συγκεκριμένα, επιτρέπεται θιάφη, χαλκός, βάκυλος, φυσική περιθρίνη, ορυκτέλεια, παραφινέλεια, έχουμε επιτρεπόμενα λιπάσματα από τον κανονισμό. Και απαγορεύεται. Προϊόντα, ορίστε, οτιδήποτε είναι χημικό και το παρασκευάζει ο άνθρωπος. Έτσι στην προκειμένη την περίπτωση. Αυτό απαγορεύεται. Δηλαδή, απαγορεύονται οι συνθετικές, οι περιθρίνες, οι άλλες κατηγορίες εντομοκτώνων, μυκητοκτώνων και πόσο δε μάλλον η ζυζανιοκτονία. Η δε ζυζανιοκτονία σε όλα τα επίπεδά της, προφυτρωτική και μεταφυτρωτική, απαγορεύεται καθολικά. Έτσι. Και από εκεί πέρα μπαίνουμε στη διαδικασία ότι ένας παραγωγός ο οποίος ασχολείται θα πρέπει να βουτανίσει, θα πρέπει να τσαπίσει, θα πρέπει να κόψει τα χόρτα με μια μεσινέζα ή να αναπτύξει κάποιες άλλες καλλιεργητικές πρακτικές και τεχνικές, δηλαδή οι φυτεύσεις των φυτών να είναι σε μια μεγάλη απόσταση, να μπει ένα φρεζάκι, να μπει ένας καλλιεργητής, έτσι ώστε να μπορέσει να διαχειριστεί όλο το θέμα των ζυζανίων στην προκειμένη την περίπτωση. Πόσο η οικονομική κρίση τώρα, τα τελευταία 6-7 χρόνια, έχει επηρεάσει στην πώληση εμπορία των βιολογικών προϊόντων στη χώρα μας? Και βέβαια το ρωτάω, εσείς είστε φορέας πιστοποίησης, έχετε όμως άμεση συνεργασία με τους παραγωγούς μεταποιητές βιολογικών προϊόντων και φαντάζομαι τους αφουγκράζεστε, ζείτε μαζί τους. Κοιτάξτε, ζείτε στους ρυθμούς που ζουν και αυτοί. Παρόλη την κρίση υπάρχει μία ζήτηση. Το όλο το θέμα είναι ότι δεν υπάρχει παραγόμενο προϊόν. Συγκεκριμένα, χθες το βράδυ ήμουνα στη συγκέντρωση μιας ομάδος στα Γρεβενά που θέλουν να παράγουν, ας το πούμε, λεβάντα. Οι όποιες τάσεις του εξωτερικού, παραδείγματος χάρη, ζητάνε δηλαδή κάποιες ποσότητες και κάποιες παραγωγές που πρέπει να συγκεντρωθούν, κάποιες συγκεκριμένες, ας το πούμε, στρέμματα και ποσότητες, για να μπορεί κάποιος να βγει από την εξωστρέφεια. Η κρίση έχει δημιουργήσει τι? Ότι αυτή τη στιγμή υπάρχει μία ζήτηση πολλών βιολογικών προϊόντων. Ο πιο δεν να σας μεταφέρω αναπτυσσόμενος τομέας αυτή τη στιγμή, όσο και αν σας φανεί παράξενο, είναι της κτηνοτροφίας. Δηλαδή, οι μεγαλύτερες γαλακτοβιομηχανίες αυτή τη στιγμή ζητάνε βιολογικό γάλα. Έτσι. Δεν έχουμε πολλούς παραγωγούς που να ανταποκριθούν σε αυτή τη ζήτηση και πόσο δε μάλλον εάν αυτό όλο είναι συναρτήσει με την προηγούμενη προκήρυξη που έδινε και κάποιες επιδοτήσεις στις καλλιέργειες λόγω των περιοχών Natura κτλ., δεν υπάρχουν και ζωοτροφές. Και άρα καταφεύγουμε στην εισαγωγή βιολογικών κτηνοτροφικών προϊόντων. Από διπλανές χώρες, μπορώ να σας πω, προχθές ήμουνα Σόφια, Βουλγαρία, που αυτή τη στιγμή πέφτουν πάρα πολλά χρήματα, ας το πούμε, στην τέτοιο, αλλά πάνε με σωστή οδηγία και κατεύθυνση. Μας έχει περάσει δηλαδή και η Βουλγαρία στην Εγώ παραγωγή πιστεύω βιολογικών. ότι ναι, γιατί αυτό το εξηγούσα και χθες το βράδυ στους παραγωγούς, ότι οι Βούλγαροι είναι αυτή τη στιγμή, ωραία, πας στη Βουλγαρία, θα δεις το γαϊδούρι, θα δεις τα χωράφια, δεν είναι τόσο εξυγχρονισμένοι, ας πούμε, στο επίπεδο το δικό μας, αλλά είναι πιο κοντά στην παραδοσιακή γεωργία. Δηλαδή δεν έχουν αυτό το μοντέλο της γεωργίας της αμερικάνικης που έχουμε εμείς 30-40 χρόνια, της χημικής γεωργίας, που όταν στα ροδάκινα ρίχναν 4 κιλά θεϊκή, έτσι, ρίχνανε 200 κιλά λίπασμα θεϊκή στα καλαμπόκια, και αυτή τη στιγμή έχουν βγει διάφορα, στο πούμε, προγράμματα, παραδείγματος χάρη από νητροποίηση, εγώ δεν έχω τίποτα με το πρόγραμμα, που δίνουν λεφτά στους παραγωγούς να μην ρίξουν λίπασμα και άζωτο. Δηλαδή αυτές οι χώρες, ας το πούμε, που τις υποτιμούσαμε εμείς, είναι πιο κοντά στην παραδοσιακή γεωργία. Δεν έχουν ήρθανε και μας περάσανε αυτές οι χώρες, έτσι για να το πούμε, έτσι, και η ξεφτύλα μας είναι ανίποτη, λέω εγώ, σαν σχόλιο. Και εμείς είμαστε αποδέκτες αυτή τη στιγμή, δεν θέλω να δημιουργώ εντυπώσεις κτλ. Ως φορέας πιστοποίησης από διάφορες εταιρείες που δυστυχώς δεν μπορούν να ανταποκριθούν οι παραγωγοί. Έτσι, τώρα, η περιοχή της Κεντρικής Μακεδονίας, σε ποια κατάσταση είναι από πλευράς παραγωγής βιολογικών προϊόντων, για να δούμε έτσι και τον χάρτη πώς κινούμαστε στην Κεντρική Μακεδονία συγκρίση με τα προηγούμενα χρόνια? Μια βιολογική γεωργία που, υπενθυμίζω, έχει διάρκεια ζωής τα τελευταία 20 χρόνια, να πούμε. Έτσι, ναι, υπάρχει. Ναι, ήδη από τη δεκαετία, ας πούμε, του 90, έτσι, υπήρχαν οι τάσεις από διάφορους οι οποίοι αντιλαμβανόντουσαν το περιβαλλοντολογικό κίνημα, ήταν πιο κοντά σε αυτό, και μετά σιγά σιγά άρχισε να αναπτύσσεται και περιβαλλοντολογικό συναγροτικό. Έτσι. Μία εικόνα την οποία έχουμε με βάση, ας πούμε, και την τελευταία προκήρυξη, γιατί οι πιο πολλοί παραγωγοί
περιμένουν να βγει μια προκήρυξη να πάρουν κάποια χρήματα. Παρόλα αυτά που υπήρχαν μέσα δενδρώδεις καλλιέργειες, και θέλω να μιλήσω για η Μαθία Πέλα Πιερία. Της επιδότησης. Έτσι, ναι. Παρόλο δηλαδή που υπήρχαν μέσα τα ροδάκινα, αυτή τη στιγμή Πέλα η Μαθία Πιερία δεν εντάχθηκε ούτε ένας συνεταιρισμός για την παραγωγή βιολογικών ροδακίνων. Πόσο δε μάλλον που, ξέρετε, η Μαθία και Πέλα έχει 17 κονσερβοποιεία και χυμοποιεία. Είναι το κέντρο της γης στην παραγωγή των Τώρα, ποστών, η δε άλλη νομή όσο αφορά την Κεντρική Μακεδονία, το Κιλκής, όντως είναι μια σιδεροπαραγωγική περιοχή, αναπτυσσόμενη, δυνατή, έχει λίγο αδικηθεί από την προηγούμενη την προκήρυξη, αλλά θα ανακάμψει και θα ξαναμπεί. Στις δε Σέρρες ισχύει το ίδιο. Ένας αναπτυσσόμενος, μπορώ να πω, νομός όπως είναι η Θεσσαλονίκη, που πλέον αρχίζουν να μπαίνουν και κάποιες ενώσεις και τα λοιπά που στηρίζουν τους παραγωγούς και ιδιώτες, ας το πούμε, σαν τεχνική σύμβουλη γεωπόνη. Έτσι, είναι μια αναπτυσσόμενη περιοχή, ιδίως η Θεσσαλονίκη. Ναι. Το ίδιο μπορώ να πω σχεδόν και για την Δράμα. Η Καβάλα, ας πούμε, τώρα δεν ξέρω αν θεωρηθεί Κεντρική Μακεδονία. Αναπτύσσεται έτσι με πιο λίγο αργό. Όχι, είναι Ανατολική Μακεδονία. Ναι, Θράκη, εντάξει. Έτσι. Ναι, του στερούμε κάποιους δικούς μας. Μακεδονία είναι, αλλά είναι Ανατολική Μακεδονία, Θράκη, έτσι. Ναι. Μάλιστα. Τώρα, ποια είναι τα βήματα που ακολουθείτε εσείς σαν φορέας πιστοποίησης στους παραγωγούς ή μεταποιητές των βιολογικών προϊόντων? Δηλαδή, ποια είναι η δουλειά η δικιά σας διαδικαστικά για να γνωρίζει ο κόσμος? Δεν θέλουμε να μπούμε σε λεπτομέρειες, έτσι, να μην κουράσουμε τον κόσμο. Έτσι, με απλά βήματα. Το θέμα είναι ότι εμείς είμαστε καθαρά ένας οργανισμός της επαρχίας. Έτσι. Εγώ ίδιος είμαι αγρότης γεωπόνος και ιδιοκτήτης του φορέα. Από τότε που έχω κάνει τον οργανισμό, μας έχετε διοικηθεί όλο το έργο εσείς προσωπικά, την εξελικτική μας πορεία, είναι ότι έχουμε άμεση επαφή με τον παραγωγό, με τον μεταποιητή. Δηλαδή, ο καθένας κάθεται και μιλάει με τον Γενικό Διευθυντή. Ο Γενικός Διευθυντής είναι έξω, είναι στο πεδίο, είναι στο χωράφι, είναι στο μαντρί, είναι στο στάβλο, είναι στο σφαγείο. Έτσι, δεν είμαστε δηλαδή μία απρόσωπη εταιρεία. Ο καθένας έχει την προσωπική επαφή με εμάς. Κάνουμε μία επαφή, μιλάμε με τον παραγωγό. Δεν τον κάνουμε ένα management, αλλά προσπαθούμε μέσα από κάποια πράγματα να τον μπορούμε να τον στηρίξουμε, να τον βοηθήσουμε, να καταλάβει και ο ίδιος τι θέλει να κάνει, να γνωρίζει τις προδιαγραφές, να μην λέει ότι μπήκα σε ένα πρόγραμμα βιολογικών και τώρα τι γίνεται. Έτσι. Έχουμε μια άμεση επαφή. Από εκεί και πέρα να κατασταλάξει το τι θέλει να κάνει, να γνωρίσει 5 πράγματα, να ενταχθεί στον κανονισμό με βάση μια συνεργασία η οποία δημιουργείται και υπογράφεται από το ΔΕΜΕΝ, τον παραγωγό και τον φορέα πιστοποίησης, που στην ουσία είναι η είσοδός του τώρα μπει και να παράγει πλέον ευρωπαϊκά, έτσι να μην ξεχνάμε, ευρωπαϊκά βιολογικά προϊόντα. Δηλαδή μπαίνει και παράγει με τις ίδιες προδιαγραφές όπως ο Γάλλος, ο Βέλγος, ο Ολλανδός. Έτσι. Η επίσημη πολιτεία πόσο κοντά είναι στην παραγωγή των βιολογικών προϊόντων, στους βιοκαλλιεργητές, πόσο τους προτρέπει πρακτικά? Και το λέω σε έναν τεχνοκράτη όπως είστε εσείς, που όπως λέτε συζητάω με τον κόσμο, δεν είστε απρόσωπος, είναι διαπροσωπικές οι σχέσεις που έχετε με τους βιοκαλλιεργητές, με τους ανθρώπους που ασχολούνται με το συγκεκριμένο αντικείμενο. Έχω την εντύπωση ότι πέρα βρέχει στις διευθύνσεις αγροτικής οικονομίας και κτηνιατρικής, το κεφάλαιο βιολογική γεωργία δεν είναι από τα δημοφιλέστερα. Κοιτάξτε τώρα, ναι, όντως η εκπροσώπηση. Χωρίς να θέλω να γίνω κακός, όχι. Ούτε με τους εργαζόμενους. Οι διευθύνσεις γεωργίας από τα διάφορα προγράμματα και μέσω των επιδοτήσεων έχουν απεμπλακεί αυτή τη στιγμή. Έχει αναλάβει σημαντικές αρμοδιότητες ο ΟΠΕΚΕΠ, που στην ουσία δεν μπορεί να ανταποκριθεί. Γιατί δε η ηγεσία, ας πούμε. Άρα θα πρέπει να επιστρέψουν οι αρμοδιότητες της ΔΑΟΚ. Ήταν μια δικλείδα ασφαλείας. Μα βέβαια, είχε στον τοπικό γεωπόνο, ήταν στην περιοχή, ήταν στο χωριό. Από τους αρτηριοσκληρυντικούς υπαλλήλους στελέχη του ΟΠΕΚΕΠ. Ο υπάλληλος του ΟΠΕΚΕΠ είναι σε ένα γραφείο στην Αθήνα, βλέπει 14 στρέμματα, είναι σιτάρι, είναι κρυθάρι, είναι καλαμπόκι, δεν καταλαβαίνει τίποτα. Βλέπει ένα νούμερο. Του κάθεται. Δεν του κάθεται. Τα νούμερα τους ενδιαφέρουν ανέκαθεν. Μπράβο, έτσι ακριβώς. Ενώ ο υπάλληλος που ήταν στη διεύθυνση γεωργίας θα πάει στο χωριό, θα πάει ο παραγωγός, θα ενημερωθεί στη ΔΑΟΚ. Θα ήταν λίγο πιο ανθρώπινα τα πράγματα. Τώρα πρέπει να έχουμε να κάνουμε με. Και όντως χρειάζεται όμως και αυτός ο εξυγχρονισμός. Αλλά να είναι εξυγχρονισμός όλων των παρεχόμενων υπηρεσιών με ανθρώπινο πρόσωπο. Έτσι. Να μην είναι δηλαδή πονάει κεφάλι, κόβει το τέτοιο. Γιατί υπάρχουν διάφορες ιδιομορφίες στην ελληνική γεωργία, πόσο δε μάλλον στη βιολογική. Για να μπορέσουμε όλοι να βοηθήσει να αναπτυχθεί. Τώρα όσο για τις ηγεσίες του Υπουργείου, τα έχουμε πει πάμε πολλές φορές να πούμε έτσι. Δεν μας ενδιαφέρει καν οι όποιες ηγεσίες. Είναι αναλώσιμοι όλοι αυτοί οι τύποι εκεί. Έρχονται και παρέρχονται.
καίγονται σε μια ηλεκτρική καρέκλα, δεν ενδιαφέρει τον αγροτικό κόσμο και δεν πρέπει να ενδιαφέρει τον αγροτικό κόσμο. Είναι αυτό που αλλά από αυτούς εξαρτώμαστε όλοι. Έτσι, ναι, δυστυχώς. Το θέμα είναι ότι εμείς έχουμε εμάς. Αυτό έλεγα και χθες στους παραγωγούς, με μια ομάδα που ήμασταν χθες 17 άτομα, ότι εμείς έχουμε εμάς. Πρέπει να συνεργαστούμε ο παραγωγός με τον γεωπόνο τεχνικό σύμβουλο, έτσι, με τον φορέα πιστοποίησης, με τον όποιο μεταποιητή, έτσι, να καθίσουν κάτω για να πάρει μια υπεραξία το παραγόμενο προϊόν και να μην μπούμε μόνο για τις επιδοτήσεις, γιατί οι επιδοτήσεις είναι το κλειδί για να βάλεις μπροστά το αυτοκίνητο. Ωραία. Αλλά μετά το αυτοκίνητο πρέπει να το οδηγήσεις εσύ. Ναι. Λέγεται ότι τα βιολογικά προϊόντα συγκρίση με τα συμβατικά είναι ακριβότερα. Τι απαντάτε εσείς σε αυτήν την άποψη που υπάρχει, που επικρατεί? Πάνε, λέει, στο σούπερ μάρκετ να επισκεφθείς τα βιολογικά προϊόντα και τα συμβατικά και να δεις τις διαφορές τιμολογιακά. Κοιτάξτε, όντως υπάρχει αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα μία διαφορά σε αυτή την τιμή. Υπάρχει λίγο ένα υψηλό κόστος, γιατί ένας παραγωγός βιοκαλλιεργητής δεν θα μπει να κάνει μια ζενεκτονία που θα μπει σε 2 ώρες μέσα με ένα τρακτέρ, από ότι θα δαπανίσει, παραδείγματος χάρη, 5-6 μέρες να βοτανίσει τα λάχανα, τα καρότα ή οτιδήποτε άλλο. Έτσι. Υπάρχει, αλλά αυτή τη στιγμή στο εξωτερικό, ας πούμε, έχει γίνει μια εξίσωση των τιμών, τόσο δε σε παραγόμενο επίπεδο, όσο και σε επίπεδο καταναλωτισμού. Δηλαδή, θα πάω στο σούπερ μάρκετ και πλέον βλέπουμε στη Γερμανία, στην Ιταλία, στην Αυστρία, στην Ελβετία, ότι πλέον οι τιμές συμβατικών και βιολογικών είναι ίδιες. Όντως, εδώ υπάρχει λίγο ότι είναι πιο ακριβό, αλλά η έννοια είναι, ας πούμε, κτλ., ότι και το παραγόμενο βιολογικό προϊόν θα πρέπει να είναι προσιτό στον καταναλωτή. Έτσι, για να δημιουργήσει την προσφορά και τη ζήτηση. Δεν μπορώ να παράγω εγώ 5 μήλα, τα οποία θα τα πάρουν 2 άνθρωποι, θα πρέπει να παράγω 15 μήλα, τα οποία θα πρέπει να τα πάρουν 20 άνθρωποι. Έτσι, για να προχωρήσει όλο αυτό το πράγμα και να πάει μπροστά στην προκειμένη. Και να δημιουργηθούν και οι ομάδες παραγωγών που η ισχύς ενδιενώσει να μπορέσουν να έχουν μεγαλύτερο τονάζ, για να μπορέσουν να διαθέσουν και στην εξωτερική αγορά, λέω. Βέβαια, εγώ. Ναι, πάντα εξωστρέφεια. Σας λέω, χθες με την ομάδα είχαν κάποιες επαφές. Ήταν ένας κύριος από το εξωτερικό, στην κουβέντα την οποία που αναπτύξαμε εκεί πέρα, και είπε συγκεκριμένα: ωραία, μαζευτείτε 1000 στρέμματα λεβάντα. Και εγώ είμαι εδώ. Αλλά δυστυχώς αυτοί που ήμασταν εχθές, ήταν με τα βία, σας το πούμε, 120-130 στρέμματα. Από την γάμα των προϊόντων τώρα, των χαρακτηριζομένων ως βιολογικά, τι υπάρχει στην περιοχή? Ελιές, ροδάκινα, πυρηνόκαρπα, κυπευτικά? Μπορείτε να μας δώσετε ένα περίγραμμα? Ναι, δυστυχώς έχουμε μείνει στην παραγωγή του τριφυλιού και του σιταριού, ας το πούμε, κτλ. Που αφενός δεν μένει καλά, είναι γιατί θα πάνε σε ένα επίπεδο ζωοτροφών και θα βοηθήσετε να αναπτύξετε την κτηνοτροφία. Είμαστε λυπείς όσο αφορά τα κυπευτικά και συνήθως οι βιοκαλλιεργητές οι οποίοι καλλιεργούν κυπευτικά είναι οι πιο συνειδητοποιημένοι. Η προκήρυξη, η οποία ετοιμάζεται να βγει τον επόμενο Αύγουστο, συμπεριλαμβάνει μέσα τα κυπευτικά, φυλλώδη, έτσι δίνει δηλαδή κάποιο κίνητρο να μπορούν και αυτοί να μπουν και να πάρουν, να το πούμε, κάποια χρήματα, μια απώλεια εισοδήματος, να μην την πούμε επιδότηση κτλ. Εντάσσονται κάποιες καινούργιες καλλιέργειες, παραδείγματος χάρη ακτινίδια, ρόδια, τα οποία δεν υπήρχαν την προηγούμενη φορά. Έτσι. Το δε τρένο όσο αφορά μήλα και ροδάκινα τελείωσε, πέρασε. Έτσι, πέρασε και δεν ανέβηκε κανένας. Έκανε τη στάση του, περίμενε 20 μέρες στην Εμαθία, Πέλα, Πιερία. Έτσι, αλλά είπαμε, δεν υπήρξαν ενδιαφέρον από κανέναν. Τώρα, από τις κατατοπιμένες ομάδες παραγωγών εννοείται, έτσι, για από τους συνεταιρισμούς, από τις ομάδες, από όλους. Δηλαδή, και εγώ που κατάγομαι δηλαδή, από Βέρεια, να πούμε εκεί πέρα, ουδής μας φώναξε να κάνουμε, μόνο μπορώ να πω, κάτι και που τιμάει, ας πούμε, τον κύριο Γιαννητσόπουλο, η Ένωση του Αμυντέου, που καθίσαμε, συζητήσαμε, υπήρχε ένα σοβαρό project, ας το πούμε, να μπουν 90 άτομα βιοκαλλιεργητές, μια πολύ σοβαρή πρόταση κτλ. Αλλά από εκεί και πέρα το συζητάμε, να δούμε δηλαδή πώς θα μπορούν να αναπτύξουν. Μάλιστα. Λοιπόν, πλησιάζοντας προς το κλείσιμο της παρουσίας σας εδώ στην εκπομπή για τη μόδα των υπερτροφών, θέλω λίγο να μιλήσουμε, όπως είναι οι υποφαές, μύρτιλα, γκότζι μπέρι και όλα αυτά που θεωρούνται εξίσου βιολογικά. Τι έχετε να πείτε? Κοιτάξτε, υπήρχε μία. Είναι όντως βιολογικά αυτά? Είναι όντως βιολογικά. Δεν μπορείς να παράγεις ένα προϊόν που είναι για την υγεία του ανθρώπου, έτσι όπως είναι τα superfoods, και παραδείγματος χάρη να έχουν μέσα υπολείμματα φυτοφαρμάκων. Έτσι. Πόσο δε, μάλλον και στα superfoods και στα αρωματικά και στα φαρμακευτικά. Έτσι. Δεν μπορεί να έχουν μέσα υπολείμματα, δεν κάνουμε τίποτα τότε. Σκοπός είναι να παράγονται αυτά τα προϊόντα, να είναι καθαρά και από εκεί και πέρα, εγώ μέσα από αυτά τα προϊόντα που θα φάω, να εκταμιεύσω τις όποιες πρωτεΐνες, τις όποιες, γι' αυτό λέω χαρακτηρίζονται και superfoods. Έτσι. Απλώς και αυτά είναι στο αρχικό του στάδιο, έχουν και αυτά τα προβλήματά τους. Έτσι, και ψάχνουν να βρουν, να το πούμε, τον δρόμο τους.
Έτσι έχουν δημιουργηθεί διάφορες ομάδες, διάφοροι συνεταιρισμοί. Ωραία. Αλλά σιγά σιγά προχωράει το θέμα. Τέλος, βιολογικά προϊόντα, το μέλλον είναι μπροστά. Είναι. Να ασχοληθεί ο κόσμος, ποια είναι η άποψή σας, το μήνυμά σας? Να ασχοληθεί και πόσο δε μάλλον να ασχοληθούν και οι κτηνοτρόφοι. Δηλαδή, αυτή την τελευταία διάστημα έχουμε πάρα πολλούς κτηνοτρόφους που μπαίνουν εθελούσια στην παραγωγή βιολογικού γάλακτος. Έτσι, γιατί αφενός μεν πληρώνεται. Γιατί το χρειαζόμαστε και σαν πρώτη ύλη για. Βέβαια, ναι, γιατί όλοι οι τυροκόμοι αυτή τη στιγμή πουλάνε στο εξωτερικό, έτσι. Μάλιστα. Και θα πρέπει και εκεί η πολιτεία να σκύψει, γιατί στην προηγούμενη, ας το πούμε, προκήρυξη άφησε απ' έξω τους κτηνοτρόφους και να ακούσει τη βάση. Έτσι. Δηλαδή θα πρέπει να γίνεται μια σύνδεση τόσο της φυτικής παραγωγής όσο δε και της ζωικής παραγωγής. Λοιπόν, αυτά και από εσάς ευχαριστούμε πολύ για τη σημερινή σας παρουσία, για την πιστοποίηση των βιολογικών προϊόντων. Ήταν ο κύριος Θωμάς Μισαηλίδης, κυρίες και κύριοι, υπεύθυνος του Πράσινου Ελέγχου Green Control. Μας έδωσε περισσότερα στοιχεία και λεπτομέρειες. Θεωρήσαμε έτσι καλό να έχουμε τις απόψεις αυτές για να γνωρίσετε και εσείς αλλά και ο αγροτικός πληθυσμός. Πάμε σε διαφημίσεις και επιστρέφουμε. Το δεύτερο μέρος της εκπομπής μας για το θέμα της ολοκληρωμένης διαχείρισης της ελαιοκαλλιέργειας θα μιλήσουμε στη συνέχεια με τον εμπνευστή αυτής, τον ελαιοργό Αστέριο Γκριμούρα από τη Σκοτίνα Πιερίας, που έχει το σύγχρονο ελαιοργείο σε αυτή την περιοχή, μια μονάδα που είναι υπόδειγμα θα λέγαμε, έχοντας κάνει ρεπορτάζ επανειλημμένα στην μονάδα του κύριου Γκριμούρα, ένας άνθρωπος που γνωρίζει όσο ελάχιστη τα της ελιάς και έχουμε τους λόγους μας να είναι μαζί μας. Ποια είναι λοιπόν αυτή η ολοκληρωμένη διαχείριση ελαιοκαλλιέργειας που ακούει ο κόσμος, που διαβάζει ο κόσμος, πόσο διαφορετική είναι από τη συμβατική ελαιοκαλλιέργεια, κύριε Γκριμούρα? Η ολοκληρωμένη διαχείριση είναι, το λέει η λέξη ολοκληρωμένη, γίνεται με τον εξής τρόπο. Απλώς ελέγχεται η παραγωγή κατά τη διάρκεια που γίνεται πριν την εισοδεία. Όταν λοιπόν κάνουμε ολοκληρωμένη διαχείριση, απλά ελεγχόμαστε ό,τι έχει σχέση τα φυτοφάρμακα. Ναι. Γενικώς στην Ευρώπη και σε άλλες χώρες αρχίσανε να ζητάει ο κόσμος λάδια ολοκληρωμένης ή βιολογικής καλλιέργειας. Επίσης, θέλω να πω ότι έχει γίνει ομάδα στο νομό Πιερίας ολοκληρωμένης διαχείρισης. Είναι βέβαια, μπορώ να πω, σε αρχικό ακόμη στάδιο, προχωράει όμως πολύ καλά και βλέπω ότι θα συνεχίσει πολύ καλά. Μάλιστα. Αυτή η ομάδα είναι μικρή αριθμητικά θα λέγαμε και είναι στο ξεκίνημά της είναι τα τελευταία 2-3 χρόνια. Την ιδέα βέβαια την χρεώνεστε αποκλειστικά εσείς πριν από 6-7 χρόνια αν δεν κάνω λάθος, για να δημιουργηθεί η ομάδα αυτή ολοκληρωμένης ελαιοκαλλιέργειας, ολοκληρωμένης διαχείρισης ελαιοκαλλιέργειας στην Πιερία. Πώς βλέπετε εσείς αυτή την προσπάθεια παρακολουθώντας την και σαν έμπειρος άνθρωπος στο συγκεκριμένο προϊόν? Εγώ έκανα την πρόταση. Αυτή τη στιγμή όμως υπάρχει διοίκηση που έχει αναλάβει την ολοκληρωμένη. Υπάρχουν ο κατάλληλος γεωπόνος, υπάρχει το διοικητικό, είναι μια ομάδα που ανήκει σε ένα συνεταιρισμό και προχωράνε καλά, πιστεύω. Μάλιστα. Έχουν πολύ δρόμο να διανύσουν βεβαίως. Είναι μικρός ο αριθμός, αν δεν κάνω λάθος, κάποια άτομα, καμιά 30-40 είναι που αποτελούν τον πυρήνα. Υπήρχαν άτομα περισσότερα, αλλά αυτοί που εφαρμόζουν τις αρχές της ολοκληρωμένης είναι ολιγάριθμα, έτσι. Η ομάδα αποτελείται από πολλά άτομα. Ενεργά όμως είναι πολύ λίγα. Αυτοί που υπηρετούν τις αρχές της ολοκληρωμένης διαχείρισης, λέτε, είναι λίγοι. Είναι πολύ λίγοι αυτή τη στιγμή. Είναι περίπου 20 άτομα. Μάλιστα.
και οι οποίοι φέρνουν το προϊόν τους στη μονάδα σας για να επεξεργαστεί, για να γίνει ελαιόλαδο, έτσι. Έτσι ακριβώς. Μάλιστα. Τώρα, πώς ήταν η περσινή ελαιοκομική περίοδος, θέλω να μου πείτε, και ποια είναι τα μηνύματα για τη φετινή ελαιοκομική περίοδος. Βεβαίως είναι πολύ νωρίς, θα μου πείτε, έχουμε μήνα Ιούλη μέχρι τον Οκτώβρη-Νοέμβρη, έχουμε πολύ καιρό μπροστά μας. Η περσινή ελαιοκομική περίοδος δεν είχε αυξημένη παραγωγή. Εκείνο όμως που βοήθησε τους παραγωγούς ήταν ότι βοήθησαν οι καιρικές συνθήκες και είχε πολύ λάδι η ελιά, σαν ελαιοπεριεκτικότητα. Μάλιστα. Εν συγκρίση με τα προηγούμενα χρόνια, λέμε, έτσι. Ναι. Πώς θα τη χαρακτηρίζαμε την ποιότητα του ελαιολάδου της περσινής χρονιάς? Η ποιότητα ήταν μέτρια πέρυσι. Μάλιστα. Συντέλεσαν οι καιρικές συνθήκες. Αποκλειστικά οι καιρικές συνθήκες και ίσως δεν γίνανε οι σωστοί ψεκασμοί στην ώρα τους. Ναι. Πράγμα βέβαια που σε μια καθετοποιημένη ομάδα παραγωγών, όπως είναι η ομάδα της ολοκληρωμένης, νομίζω είναι τα πράγματα πολύ πιο αυστηρά και εφαρμόζονται οι αρχές. Έτσι. Σίγουρα είναι πιο αυστηρά, αλλά δεν είναι και δύσκολο η ολοκληρωμένη διαχείριση. Δεν είναι δύσκολο να ενταχθεί στην ολοκληρωμένη διαχείριση. Ενημερώνονται από το γεωπόνο απλά πότε θα πρέπει να κάνουν τους ψεκασμούς. Μάλιστα. Οι διάφορες ασθένειες τώρα, κύριε Γκυμούρα, που αφορούν την ελιά, πόσο επηρεάζουν τα δεδομένα για φέτος? Πείτε μας, έτσι είστε ένας άνθρωπος που γνωρίζετε πολύ καλά τα δεδομένα που υπάρχουν και θα θέλαμε την άποψή σας. Εμείς τη μόνη ασθένεια που έχουμε που κυνηγάει στην περιοχή μας είναι το κυκλοκόνιο. Αυτό είναι που επηρεάζει πάρα πολύ την ελιά. Πώς πάμε από κυκλοκόνιο λοιπόν, εκτός από δάκο? Το κυκλοκόνιο πάλι πρέπει η παραγωγή σε συνεργασία με τους γεωπόνους να έρθουν σε επαφή να κάνουν τους ανάλογους ψεκασμούς. Το ίδιο συμβαίνει και με το δάκο. Μάλιστα. Τα κάνουν όμως αυτά, δεν τα κάνουν οι παραγωγοί? Δεν τα κάνουν όλοι οι παραγωγοί. Α, έτσι. Με αποτέλεσμα να ρίχνουν το γενικό δείκτη της ποιότητας του παραγόμενου προϊόντος οι μη πειθαρχημένοι με τους απίθαρχους, έτσι. Ασφαλώς, έτσι ακριβώς είναι. Διότι κάποιοι ψεκάζουν, κάποιοι δεν ψεκάζουν και έχει ως αποτέλεσμα να γίνεται η αύξηση μετά. Ναι. Είτε του δάκου είτε του κυκλοκόνιου. Τώρα στο θέμα των χρησιμοποιούμενων των ποικιλιών ελιάς, θέλω να μου πείτε, αναπεριοχή καλλιέργειας, τι γίνεται? Και αν έχετε εσείς να προτείνετε κάτι στους φίλους ελαιοκαλλιεργητές που μας παρακολουθούν. Οι ποικιλίες της ελιάς που έχουμε στην περιοχή μας είναι πάρα πολλές. Συνηθίζεται η μεγάρων, συνηθίζεται η ντόπια της σκοτίνας και υπάρχουν και άλλες πολλές. Η καλαμόνη υπάρχει. Αυτό δεν νομίζω ότι είναι ό,τι καλύτερο. Ναι. Διότι... Θα ήταν προτιμητέο να υπήρχαν λιγότερες πολλές ποικιλίες για να βγει ένα τελικό καλύτερο αποτέλεσμα, το καλύτερο δυνατό, έτσι. Ασφαλώς. Δεν σημαίνει όμως ότι επειδή υπάρχουν πολλές ποικιλίες ότι δεν βγαίνει καλός ποιοτικό ελαιόλαδο. Και κάτι άλλο που πρέπει να τονίσουμε είναι ότι αυτή την περίοδο υπάρχει και ένα άλλο που πρέπει να προσέξουν οι παραγωγοί, γιατί χάνουν την εισοδεία τους, είναι η καρπόκαψα που επηρεάζει την ελιά. Μάλιστα. Εκεί τι πρέπει να προσέξουν? Ψεκασμό θέλει. Ναι. Μάλιστα. Υποθέτω ότι μέσα από τον γεωπόνο τους θα τους γίνουν αυτές οι συστάσεις για να ψεκάσουν. Σίγουρα. Απλά ορισμένοι που δεν ψεκάζουν και πιστεύουν ότι παίρνουν υποτίθεται βιολογικό, γιατί δεν είναι έτσι το βιολογικό, εκεί χάνουν και την παραγωγή τους, χάνουν την εισοδεία τους. Ναι. Βέβαια, όπως είπατε, είναι και πολύ νωρίς να μιλήσουμε ακόμη. Ναι, ναι. Ναι, μεσολαβεί ολόκληρο καλοκαίρι, μεσολαβούν αρκετοί μήνες. Και επειδή μιλάμε τώρα για χρονικό διάστημα, να σας ρωτήσω για τους παγετούς του περασμένου Γενάρη,
από τη μία, αλλά και οι συνεχείς βροχοπτώσεις Μαΐου-Ιουνίου που προηγήθηκαν το προηγούμενο δίμηνο, κατά πόσο αλλάζουν τα δεδομένα στο τελικό παραγόμενο προϊόν, το ελαιόλαδο, την ελιά, πόσο επηρέασαν δηλαδή και η πρωτοφανής αυτή παγετή του Γενάρη μήνα, πόσο έκαμψαν την ελιά σαν δέντρο, πόσο την επηρέασαν και πόσο θα επηρεάσουν και στη συνέχεια στην τελική παραγωγή, στην τελική ευθεία που θα μπούμε. Ο παγετός ασφαλώς και επηρέασε. Δεν επηρέασε όλες τις περιοχές, αλλά κάποιες περιοχές τις επηρέασε. Εκείνη που δεν επηρέασε είναι η ελιά που είναι ανθεκτική στην παγωνιά, είναι η ντόπια της σκοτίνας. Μόνο αυτήν δεν έχει επηρεάσει. Τις άλλες ποικιλίες τις επηρέασε, δεν μπορώ να πω όμως σε μεγάλο βαθμό, περίπου πρέπει να επηρέασε στο 30%. Ναι. Βέβαια οι βροχές στη συνέχεια δεν βοηθήσανε, του Μαΐου προπάντων δεν βοηθήσανε για να κάνει σωστό δέσιμο η ελιά. Τώρα στη συνέχεια εξαρτάται από τους παραγωγούς και πάλι από τις καιρικές συνθήκες. Ναι. Πληροφορούμαστε, κύριε Γκριμούρα, ότι έχουν αυξηθεί κατά πολύ οι φυτεύσεις στην ελαιοκαλλιέργεια στην ευρύτερη περιοχή της Κεντρικής Μακεδονίας. Πώς το βλέπετε εσείς σαν άνθρωπος στον οποίο καταλήγουν τα προϊόντα? Ασφαλώς και έχουν αυξηθεί. Βέβαια υπάρχει και μεγαλύτερη ζήτηση στο ελαιόλαδο γενικώς και στην εγχώρια αγορά και στο εξωτερικό. Ναι. Και βέβαια φημιζόμαστε οι Έλληνες ότι ο μέσος όρος είναι πολύ πολύ υψηλός στην κατανάλωση του ελαιολάδου εν συγκρίση με άλλες χώρες, με άλλους συνανθρώπους μας στον πλανήτη που καταναλώνουν πολύ μικρότερες ποσότητες. Οπότε υπάρχουν προοπτικές όσον αφορά την εξαγωγή του ελαιολάδου μας. Λέω εγώ απλώς σαν ένα ακαδημαϊκό σχόλιο, αν και δεν είμαστε για ακαδημαϊκά σχόλια. Τώρα εδώ είμαστε να πιάσουμε τον ταύρο από τα κέρατα, έτσι για να γίνω πιο ομός. Μπορεί το παρθένο ελαιόλαδο που παράγει στην Βόρεια Ελλάδα να συγκριθεί με το αντίστοιχο της Πελοποννήσου ή της Κρήτης? Σε καμία περίπτωση δεν συγκρίνεται, διότι η Πελοπόννησος και η Κρήτη έχουν μία, το πολύ δύο ποικιλίες ελιάς και έχουν διαφορετικές καιρικές συνθήκες από ό,τι έχει η Μακεδονία. Με λίγα λόγια, βγαίνει διαφορετική ποιότητα λαδιού στη Μακεδονία από ό,τι βγαίνει σε αυτές τις περιοχές. Και μας κατηγορούν πολλές φορές της Πελοποννήσου και της Κρήτης ότι έχετε το ελαιόλαδό σας είναι βαρβουλίνες, έτσι χαρακτηριστικά, δεν ξέρω αν το εννοούν χαρτολογώντας. Είναι όμως έτσι, δεν νομίζω να είναι έτσι. Τα δείγματα γραφής και η αυξητική πορεία και η ενασχόληση των παραγωγών με την ελαιοκαλλιέργεια το αντίθετο αποδεικνύουν. Ασφαλώς και δεν είναι έτσι. Εκείνο όμως που θέλω να πω είναι το εξής, ότι ο κάθε ένας θέλει να προωθήσει με τον καλύτερο τρόπο το δικό του προϊόν. Ναι. Αυτός είναι ο λόγος, δεν είναι κάτι άλλο. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν βγάζουμε άριστα ελαιόλαδα στη Μακεδονία. Και ας λένε οι Νότιοι, μπορούν να λένε ό,τι θέλουν. Οι Πελοποννήσοι και οι φίλοι μας οι Κρητικοί ας λένε ό,τι θέλουν, έτσι. Παρ' όλα αυτά νομίζω ότι και ειδικά στην Πιερία τα 10.000 στρέμματα που γίνανε 37.000 τα τελευταία 10-15 χρόνια, το νούμερο μιλάει από μόνο του. Και σαν εισόδημα δίνει εισόδημα, αλλά και η ευρύτερη περιοχή βεβαίως. Η χρησιμοποίηση των άλλων προϊόντων, όπως ηλιέλαιο, βαμβακέλαιο, σπορέλαιο, μαργαρίνες, πόσο έπληξαν την περιβόητη μεσογειακή διατροφή που στηρίζεται πρωτίστως στο ελαιόλαδο? Σίγουρα υπάρχει ένα πρόβλημα εκεί. Βέβαια, στην Ελλάδα δεν καταναλώνουν μικρά ποσοστά. Εκείνο που επηρέασε είναι η κρίση και επειδή είναι πολύ πιο οικονομικά εκείνα τα λάδια, αυτός είναι ο λόγος που τα προτιμάνε. Όχι ότι δεν θέλουν το ελαιόλαδο. Σίγουρα έχει επηρεάσει. Αλλά υπάρχει και αυξητική τάση στην κατανάλωση του ελαιολάδου στην Ελλάδα. Ακόμα αυξητική
Ναι. Παρ' όλα αυτά υπάρχει πεδίο δράσης και γι' αυτό το λόγο βάζει και ο κόσμος, γίνονται νέες φυτεύσεις, διαρκώς γίνονται νέες φυτεύσεις. Φαντάζομαι το γνωρίζετε αυτό, το ξέρετε και από τη δουλειά σας και από την καθημερινότητά σας. Έτσι. Σίγουρα υπάρχουν αυξητικές τάσεις. Υπάρχουν γενικώς σε όλη τη Μακεδονία αυξητικές τάσεις. Μάλιστα. Λοιπόν, στον επίλογο έτσι της παρουσίας σας εδώ στην εκπομπή μας, κάποιες χρήσιμες συμβουλές στους φίλους ελαιοκαλλιεργητές για την θερινή περίοδο που ήδη διανύουμε. Οι πρώτοι καύσονες που προηγήθηκαν δεν ξέρω πόσο επηρέασαν τα δεδομένα. Θα ακολουθήσουν, φαντάζομαι, Ιούλιο και Αύγουστο και άλλοι καύσονες. Μάντις δεν είμαστε, ούτε γνωρίζουμε τα καιρικά φαινόμενα πώς θα εξελιχθούν. Αλλά τι έχετε να συστήσετε στους φίλους ελαιοκαλλιεργητές που μας παρακολουθούν? Ακούστε, εκείνο που είναι το πιο βασικό είναι ότι θα παίξουν ρόλο οι καιρικές συνθήκες. Από εκεί και πέρα, οι ελαιοκαλλιεργητές είναι υποχρεωμένοι να κάνουν τους σωστούς ψεκασμούς και όσοι από τους ελαιοπαραγωγούς που έχουν ποτιστικά δίκτυα μπορούν να τα δώσουν 1-2 νεράκια να τα βοηθήσουν. Δεν υπάρχει κάτι άλλο. Οι καιρικές συνθήκες είναι. Μάλιστα. Λοιπόν, εγώ να σας ευχαριστήσω πολύ για τη σημερινή σας παρουσία. Φωτίσατε κατά τον καλύτερο δυνατό τρόπο την ελαιοκαλλιέργεια, μια ενασχόληση των ανθρώπων της ευρύτερης περιοχής που είναι πολλά υποσχόμενη και το μέλλον είναι όλο δικό της ελαιοκαλλιέργειας. Να είστε καλά, ευχαριστώ πολύ, κύριε Γκριμούρα. Λοιπόν, πάμε στον επίλογο της εκπομπής μας, το τρίτο και τελευταίο μέρος, αλλαγή θέματος, και επανερχόμαστε. Στο τρίτο και τελευταίο μέρος της εκπομπής μας, κοντά στους αγρότες μας, κυρίες και κύριοι, επιλέξαμε να έχουμε ένα εξαιρετικά ενδιαφέρον θέμα, θέλω να πιστεύω. Οικοτεχνία μικρά εργαστήρια, με φιλοξενούμενο έναν τεχνοκράτη από τον οποίο σίγουρα θα αποκομίσετε πολλά, τον επιστημονικό σύμβουλο της Αντιπεριφερειάρχη Πιερίας, τον κύριο Δημήτρη Ρουκά. Ίδρυση λοιπόν οικοτεχνικής μονάδας και ξεκινάμε αμέσως για να προλάβουμε, κύριε Ρουκά. Κύριε Τσιμπονίδη, ευχαριστώ πάρα πολύ για την φιλοξενία στο σταθμό σας. Νομίζω ότι, όπως το είπατε και στον τίτλο, επιτέλους νομοθετήσαμε την παράδοση στην Ελλάδα. Με βάση αυτόν τον νόμο για την ίδρυση της οικοτεχνίας, όλη η κουλτούρα μας, η αγροτική μας κουλτούρα, όλη η γαστρονομία μας, όλο το ελληνικό ταπεραμέντο πλέον, αυτό που μέχρι χθες μπορούσαμε να το γευτούμε με την παρέα μας, αυτό που έφτιαχναν οι μητέρες μας, οι γιαγιές μας, και το δίναμε στο σπίτι σαν γλυκό, εξαιρετικό, άντε το πέραμε και λίγο στο σπίτι το δικό μας, το τυρί που έφτιαχνε ο παραγωγός μας και το γευόταν με την οικογένειά του ή και με τους φίλους του. Τώρα δίνεται η δυνατότητα πλέον αυτό το τυρί να το γευτεί ο καταναλωτής με όλα τα θέματα ασφάλειας τροφίμων, και όχι μόνο ο καταναλωτής, ο γείτονάς του που λέει ο λόγος, αλλά και σε ευρύτερο επίπεδο, ακόμα και στο εξωτερικό. Δίνεται η δυνατότητα ο επισκέπτης της Ελλάδος, γιατί μια που μιλάμε για οικοτεχνία δεν περιοριζόμαστε μόνο στην περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας φυσικά, ο νόμος είναι για όλη την Ελλάδα. Ναι. Και ακόμα αυτός που ήρθε στην Ελλάδα το γεύτηκε και μπορεί να το βρει πλέον στο σούπερ μάρκετ της χώρας του, αρκεί να έχουμε τη διάθεση, γιατί μιλάμε για επιχειρηματική δραστηριότητα και ίσως μιλάμε ότι αποτελεί μια βιώσιμη επιχειρηματική δραστηριότητα για αυτούς που μπορούν και έχουν τη δυνατότητα να το κάνουν, γιατί η αλήθεια είναι ότι όλοι δεν έχουν το επιχειρηματικό. Εμείς σαν Περιφερειακή Ενότητα Πιερίας, σαν Περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας, αυτά τα χρόνια, και τόσο ο Περιφερειάρχης μας, ο κύριος Απόστολος Τζιτζικώσας, όσο στο δικό μας το μέρος η κυρία Μαυρίδου, δώσαμε όλο μας το είναι να μπορέσουμε αυτό να το αναπτύξουμε, να ενημερώσουμε τους πολίτες της Πιερίας, τους αγρότες μας πολύ περισσότερο, ότι ναι, έχουν τη δυνατότητα τα προϊόντα τους πλέον
να έχουν το δικαίωμα να το πουλήσουν στο σούπερ μάρκετ που είναι ένα μεγάλο κομμάτι και ένα μεγάλο ενδιαφέρον. Έτσι, όσο αφορά τώρα αυτό, έχει κλείσει, νομοθετήσαμε την παράδοση με ασφάλεια για τον καταναλωτή και το δίνουμε και το προσφέρουμε με αυτό που γνωρίζει ο καθένας μας. Μάλιστα. Λοιπόν, τι είναι η μεταποίηση μικρής κλίμακας, να μας πείτε? Όσο αφορά αυτό, δεν θέλει τίποτα. Θέλουμε τα μηχανήματά μας να είναι κάτω από 10 κιλοβάτ, γύρω στους 13 ύπους μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε, και ο χώρος που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε, θα ακουστεί λίγο έτσι, είναι ότι μπορούμε ένα εργαστήριο, μια οικοτεχνία μπορεί να γίνει μέσα σε ένα χώρο μέχρι 50.000 κυβικών μέτρων. Αυτό φυσικά δεν είναι κάτι που μπορεί εύκολα να το αξιοποιήσει ο καθένας. Επομένως, σε ένα χώρο μπορούμε να δημιουργήσουμε τη μικρή μας οικογενειακή, να το πω έτσι, οικοτεχνία και να μπορέσουμε να τυποποιήσουμε, να μεταποιήσουμε τα αγροτικά μας προϊόντα που παράγει ο αγρότης συγκεκριμένα, αυτό που παράγει και φαίνεται μέσα από το ΩΣΔΕ, γιατί θα χρειαστεί το ΩΣΔΕ, ό,τι παράγεις. Παράγεις σιτάρι. Μπορείς να κάνεις παξιμάδια, μπορείς να κάνεις κουλουράκια, μπορείς να κάνεις οτιδήποτε, ζυμαρικά, τραχανάδες, χιλοπίτες. Δηλαδή όλο αυτό το φάσμα της παράδοσης που τόσο πολύ το παρουσιάζουμε στις εκθέσεις μας, στις εκδηλώσεις μας, σε όλα και στους επισκέπτες, αν τους θεωρήσουμε τους τουρίστες από το εξωτερικό. Αν έχεις άλλα προϊόντα, δηλαδή αν έχεις, μπορείς να κάνεις τα ροδάκινα μας εδώ στην Ημαθία ή τα άλλα μας τα αγροτικά προϊόντα, να κάνεις εξαιρετικές μαρμελάδες που τις ξέρουμε να τις κάνουμε, να τις συσκευάσουμε, να τις τυποποιήσουμε, να τις προσφέρουμε στα ξενοδοχεία μας. Ίσως θα χρειαστεί να φύγουμε λίγο, να το πω έτσι ευγενικά, από εκείνη τη μαρμελάδα στο βαζάκι με το πετσετάκι που το πουλούν κάποιοι πανάκριβα. Το ωραίο μας το προϊόν, τα ωραία μας τα ροδάκινα, αυτά που τα έχουμε ξεκαθαρίσει ποια θα πάνε στο εμπόριο, στον καταναλωτή και ποια μένουν πίσω, μπορούμε να τα κάνουμε χυμό, μπορούμε να τα κάνουμε μαρμελάδα, να τα δώσουμε στα ξενοδοχεία μας. Έδρα της οικοτεχνίας. Έδρα οικοτεχνίας μπορεί να είναι το χωράφι μας. Το χωράφι μας δηλαδή μπορούμε να κάνουμε, να στήσουμε μια μικρή οικοτεχνία με άδεια φυσικά από την πολεοδομία γύρω στα 50 τετραγωνικά. Δεν υπάρχουν όρια στα τετραγωνικά, просто να μπορέσει στον έλεγχο να καταλάβει εκεί πέρα ότι μπορεί να ασκήσει αυτή τη δραστηριότητα με ασφάλεια και να εξυπηρετεί την εργασία. Δηλαδή και 25 τετραγωνικά να έχει κάποιος, μπορεί στο χωράφι να κτίσει μια μικρή αποθηκούλα και να τη μετατρέψει σε οικοτεχνία. Το ίδιο και στο σπίτι. Όχι όμως φυσικά με στην κουζίνα, μην έτσι αλλάξουμε τους όρους αυτά. Μπορεί να λέγεται οικοτεχνία, αλλά θέλει ένα χώρο ιδιόκτητο. Είναι η αποθήκη κάτω από το σπίτι, που συνήθως στα χωριά μας που πηγαίνουμε βλέπουμε ότι είναι το σπίτι επάνω και κάτω είναι ο χώρος αποθήκευσης που αποθηκεύουν τα προϊόντα, στα δικά μας τα χωριά, τα καπνά. Αυτά τα πράγματα μπορούν πολύ εύκολα να το μετατρέψουν και να το κάνουν οικοτεχνία. Ωραία. Και ποιος είναι ο νόμιμος εκπρόσωπος ή κατά νόμο υπεύθυνος? Φυσικά ο αγρότης. Αυτό είναι. Ο αγρότης είναι ο επιχειρηματίας που θα δραστηριοποιηθεί. Ο επαγγελματίας αγρότης μπορεί, χωρίς να αλλάξει ασφάλεια, αν έτσι και η ασφάλεια έγινε ενιαία, χωρίς να πληρώσει επιπλέον, δηλαδή με καλυμμένος ας πούμε με το πρώην ΟΓΑ, να κάνει την οικοτεχνία. Ό,τι είναι να φορολογηθεί, θα φορολογηθεί. Αυτό που συμβαίνει στην Ελλάδα. Αυτά δεν είναι ανασταλτικοί παράγοντες. Ανασταλτικός παράγοντας είναι να το λέμε ότι δεν μπορείς να το κάνεις. Και τώρα το λέμε ναι, μπορείς να κάνεις την οικοτεχνία σου, ό,τι μπορείς να πωλήσεις στο εμπόριο το πουλάς και το άλλο που σε περισσεύει ή σιγά σιγά να το κάνεις ένα προϊόν. Μπορείς να τυποποιήσεις το έξτρα παρθένο ελαιόλαδο και να βάλεις μέσα τα βότανα της περιοχής, γιατί μόνο του δεν μπορεί, δεν επιτρέπεται. Μπορείς να κάνεις μέλι με να βάλεις μέσα ξηρούς καρπούς. Να κάνεις αποξηραμένους καρπούς, να κάνεις βασικά χυμούς, δηλαδή άπειρα ροδάκινα μπορεί πετιούνται και αυτή τη στιγμή θα μπορούσαμε να κάνουμε χυμούς εξαιρετικούς. Έχουμε παραδείγματα, εγώ θα αναφερθώ σε αυτά τα παραδείγματα που έχουμε στην Πιερία, γιατί έχουμε διοδοτήσει αρκετές μονάδες οικοτεχνίες. Δηλαδή έχουμε διοδοτήσει τώρα τελευταία που παράγει φυσικό χυμό από ρόδι. Είναι ένας παραγωγός στην Κάτω Μιλιά. Έχει γύρω στα 15 στρέμματα ρόδια, εκεί που μάλλον αν του το παίρνουν 30 και 20 λεπτά
ήρθε στην υπηρεσία, του δείξαμε τον τρόπο στη Διεύθυνση Αγροτικής Οικονομίας και Κτηνιατρικής στο τμήμα φυτογειονομικού ελέγχου που είναι και υπεύθυνοι, και μέσα σε 3 μέρες πήρε άδεια οικοτεχνίας. Τέτοια να ακούμε. Λοιπόν, τι είναι το πρωταρχικό συστατικό, να μας πείτε? Είναι βασικά το προϊόν που έχει ως κύριο συστατικό μέσα στο προϊόν το οποίο παράγει. Δηλαδή, αν παράγει μαρμελάδα, το 50% ας πούμε για το ροδάκινο, να μιλήσουμε για το ροδάκινο, 50% πρέπει να είναι το ροδάκινο το δικό του μέσα. Και το άλλο 50% πρέπει να είναι ό,τι άλλα υλικά μπορεί να είναι. Δηλαδή, από 100% μέχρι 50% του προϊόντος το οποίο τυποποιεί να είναι αυτό που φαίνεται στο ΩΔΕ. Θέλετε να βάλετε ροδάκινα, θέλετε να βάλετε ακτινίδια, θέλετε να βάλετε οποιοδήποτε προϊόν μας που παράγουμε εδώ πέρα, να είναι το 50% και πού μπορεί να πουλάει η οικοτεχνία, δηλαδή σημεία διάθεσης? Βασικά λύνονται τα χέρια του παραγωγού πλέον. Μπορεί να το πουλήσει από το χώρο που είναι, δηλαδή από το εργαστήριό του, να το πουλήσει κατευθείαν προς πάσα κατεύθυνση. Έρχεται ένας και θέλει να το αγοράσει. Μα είναι επιχειρηματίας, μα είναι αποθήκη. Του το πουλάει. Θέλει στη λαϊκή αγορά, εφόσον θα βγάλει άδεια σε αγορά παραγωγών. Βασικά όμως αυτό που έχει μεγάλη σημασία είναι ότι ο παραγωγός μπορεί να το πουλήσει στο σούπερ μάρκετ, στο παντοπολείο, στα ξενοδοχεία. Μάλιστα. Κάτι που δεν γινόταν μέχρι πρότινος, είναι η διαφορά. Στις ταβέρνες. Ναι. Δεν υπάρχει αυτό σε όλη την Ελλάδα. Μάλιστα. Πάμε στα γαλακτοκομικά προϊόντα. Ναι. Σε αυτό το νόμο της οικοτεχνίας υπάρχει λίγο μια ξεχωριστή έτσι, αναφορά για τα γαλακτοκομικά προϊόντα. Θέλω να πω, να ξεκινήσω ότι οποιοσδήποτε κτηνοτρόφιμος έχει νόμιμα αδειοδοτημένη μονάδα, αυτομάτως τηρεί κάποιες προδιαγραφές υγιεινής, γι' αυτό και είναι αδειοδοτημένη, όσοι θα την είχαν κλείσει, και μπορεί να ξεκινήσει να κάνει το δικό του μικρό οικογενειακό τυροκομείο που θέλει περίπου 50 τετραγωνικά, βάζοντας τα ψυγεία, το χώρο που θα κάνει, τα οριμαντήριά του. Δεν θέλει πολλά πράγματα και εκεί πέρα περίπου στα 50 τετραγωνικά μπορεί να τυροκομεί άνετα, και το ξέρουν πολύ καλά οι φίλοι μας οι κτηνοτρόφοι, μέχρι 1 τόνο γάλα την ημέρα, αλλά δεν θα πάει εκεί πέρα. Ωραία. Το δικό του γάλα θα το τυροκομίσει και θα φάμε ωραιότατο τυρί. Για την εφαρμογή του HASP να μας πείτε. Μα η νομοθεσία της αδειοδότησης είναι HASP. Οι νόμοι που αναφέρονται εκεί πέρα, 852 και όλα αυτά, αναφέρονται σε θέματα HASP. Πέρα από αυτό, επομένως μπορεί να μην χρειαστεί, μάλλον να πω, δεν χρειάζεται να πάει σε ιδιώτη να του πιστοποιήσει σε HASP. Αν η εμπορική πράξη, με αυτό που θα έρθει σε συνεργασία, του ζητήσει, και είναι ένα άλλο θέμα να πιστοποιηθεί από ιδιώτη. Έχει φροντίσει το κράτος, έχει βγάλει οδηγίες ο ΕΦΕΤ, τόσο για τα γαλακτοκομικά, όσο και για τις άλλες μικρές μονάδες οικοτεχνίας. Έχει βγάλει ο ΕΦΕΤ οδηγίες απλές, εκλαϊκευμένες, που άμεσα μπορεί ο παραγωγός, διαβάζοντάς τις, να τηρήσει ίσως αυτά που δεν φαίνονται καθαρά στο ΦΕΚ. Άρα έχουμε δύο ας πούμε χειρίδια του ΕΦΕΤ που στην ουσία μας λένε πώς θα λειτουργήσουν, και με αυτά βασικά και λειτουργούμε. Πάμε και στα δικαιολογητικά τώρα που υποβάλλει στις διευθύνσεις αγροτικής οικονομίας ο ενδιαφερόμενος. Ναι, γιατί από εκεί θα περάσει απλά να είναι αγρότης, να έχει ένα ΩΣΔΕ, να φαίνονται αυτά που καλλιεργεί, να κάνει κάποιες εξετάσεις ότι είναι, γιατί είναι θέμα υγιεινής και ασφάλειας τροφίμων, ότι είναι υγιής, δεν έχει κάποια ασθένεια. Αυτά θα τα τηρήσει η Διεύθυνση Γεωργίας φυσικά, και από εκεί και πέρα ξεκινάει την διαδικασία, πληρώνει ένα παράβολο 10 ευρώ και ξεκινάει η διαδικασία έτσι απλά. Θα φέρει φυσικά θα δείξει πού είναι τα τοπογραφικά του που χρειάζονται, για να ξέρουμε σαν HASP να δείξει τη ροή πώς μπαίνουν τα προϊόντα, πόσα προϊόντα παράγει την ημέρα. Δηλαδή έβαλα 20 κιλά ρίγανη και την τυποποίησα σε φακελάκια, 100 φακελάκια των τόσων γραμμαρίων. Σε φακέλους, και τελείωσε η υπόθεση. Υπάρχουν και άλλες μορφές αδειοδότησης που μπορούμε να επιλέξουμε, που δεν αναφέρονται στην οικοτεχνία, κύριε Ρουκά, ή θέλει ένας ιδιώτης να επιχειρήσει? Αν κάποιος
αυτά που του δίνει η οικοτεχνία δεν βλέπει ότι δεν του ταιριάζει. Δηλαδή κάποιος λέει εδώ κάνουμε έξτρα παρθένο ελαιόλαδο με αρώμα, μέσα με βότανα και δεν θέλει κάποιος να μπει σε αυτή τη διαδικασία. Μπορεί ο αγρότης πάλι, ο ελαιοπαραγωγός, να κάνει πάλι ένα μικρό εργαστήριο, αλλά εκεί πέρα μπαίνει στα 37 κιλοβάτ και κάτω, δύναμη ισχύως, περνάει από τη διεύθυνση ανάπτυξης, το πρώην βιομηχανίας ίσως που κάποιοι θυμούνται, συμπληρώνει κάποια δικαιολογητικά που θα του δώσουν εκεί ένα αεροτομετολόγιο, καταθέτει τοπογραφικά και πάει την ίδια ακριβώς τη διαδικασία. Εδώ το παράβολο είναι 100 ευρώ φυσικά και ξεκινάει πάλι, ξαναλέω, στις ίδιες προδιαγραφές, περίπου στα 50 τετραγωνικά, και να τον εξυπηρετεί ο χώρος που έχει να δραστηριοποιηθεί σαν αγρότης τη δικιά του, πάντα λέμε, παραγωγή και να μπορέσει να ανοίξει τα φτερά του και να φέρει ένα εισόδημα τόσο στην οικογένεια όσο και στην τοπική κοινωνία. Και να πω και κάτι ακόμα. Τα προϊόντα μας είναι η εικόνα μας. Είναι η εικόνα του τόπου μας, είναι η διαφήμισή μας. Επομένως μπορούμε άμεσα να συνδεθεί με τον τουρισμό και είναι ο καλύτερος πρεσβευτής της Ελλάδας, της Μακεδονίας, της Πιερίας και όλων των περιφερειακών ενωτήτων. Τέλος, κόστος επένδυσης, επιγραμματικά. Είναι τόσο ελαστικό το κόστος επένδυσης, γιατί ο άλλος αν την έχει την αποθήκη δεν έχει να επενδύσει μόνο πέρα από πλακάκια που λέει ο λόγος και κάποια. Εγώ θα βάλω ένα κόστος επένδυσης και να μην το πάρετε, είναι από 10.000 μέχρι 40.000 βαριά, αλλά ξαναλέω είναι πολύ ελαστικά. Κάποιος μπορεί να τα κάνει όλα, γιατί έχει κάποιες προδιαγραφές με 10.000. Απλώς το κόστος καταμερισμού είναι περίπου γύρω στα 30.000 που αφορά 30% την κατασκευή, ένα 15% διαμόρφωση του χώρου μέσα και ένα 55% είναι τα μηχανήματα. Επομένως, με βάση αυτά μπορεί να είναι κόστος. Όμως, προσοχή, θα το πω έτσι σαν αξίωμα. Αυτό που θα επενδύσει δεν μπορεί να είναι το διπλάσιο του τζίρου από αυτό που θα πουλήσει. Δηλαδή, αν θα βγάλει 10.000 είναι ο διπλάσιος τζίρος, δηλαδή 5.000 και 5.000, δεν μπορεί να επενδύσει πάνω από 10.000. Αν ο τζίρος του, ο διπλάσιος, είναι 20.000, είναι 20.000. 20.000 και ένα σέντς η μονάδα έχει πρόβλημα βιωσιμότητας οικονομική. Ωραία. Λοιπόν, να σας ευχαριστήσω πολύ για την παρουσία. Νομίζω φωτίσατε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο το θέμα οικοτεχνία, μικρά εργαστήρια. Να είστε καλά, ευχαριστώ πολύ. Καλή συνέχεια, κύριε Ρουκά. Στο σημείο αυτό, φίλες και φίλοι, κυρίες και κύριοι, ολοκληρώνεται η εκπομπή Κοντά στους Αγρότες μας και η παρουσία μας εδώ μέσα από την Εγνατία τηλεόραση. Θέλω να πιστεύω ότι ήταν ωφέλιμη η παρουσία μας και η παρέμβασή μας στα πράγματα, στην Κεντρική Μακεδονία, στον πρωτογενή τομέα. Ευχαριστώ πολύ για την αγάπη σας, για τη στήριξή σας όλο αυτό το χρονικό διάστημα. Εύχομαι καλή συνέχεια, καλό καλοκαίρι. Πρώτα ο Θεός, να δούμε από ποια συχνότητα και πώς θα τα ξαναπούμε στον αέρα. Θέλω να πιστεύω ότι βοηθήσαμε τον πρωτογενή τομέα, τον ταλέπορο πρωτογενή τομέα που το έχει τόσο πολύ ανάγκη. Να είστε καλά, καλό καλοκαίρι φίλες και φίλοι.